Με ρεπορτάζ από το χώρο της παιδείας θα ασχοληθούμε 14 Ιουνίου. Ξεκινούν οι πανελλαδικές εξετάσεις για τα γενικά λύκεια 15 Ιουνίου για τα ΕΠΑΛ. 6.495 υποψήφοι σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης. Υπάρχουν βέβαια και κάποιες γραμμές ψυχολογικής υποστήριξης. Θα συνομιλήσουμε ευθύς αμέσως. Οι γραμμές αυτές βέβαια θα βρεθούν στο επίκεντρο της συνομιλίας μας με τον κύριο Μανώλη Καρτσονάκη, τον Περιφερειακό Διευθυντή Εκπαίδευσης Κρήτης. Κύριε Καρτσονάκη, να σας ευχαριστήσω πολύ και να σας καλησπερίσω. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε, Χριστός Ανέστη. Να σας ευχαριστήσω πολύ, χρόνια πολλά. Να ξεκινήσουμε και να σας ζητήσω ένα σχόλιο για την επίσημη πρώτη σήμερα στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση και στα γυμνάσια βέβαια. Πώς κύλησε η όλη διαδικασία? Η γενική εικόνα, όπως μεταφέρεται από τις διευθύνσεις εκπαίδευσης, είναι καλή, πολύ καλή θα έλεγα. Ιδιαίτερα προβλήματα δεν φαίνεται να αντιμετωπίσαμε και οι διευθύνσεις των σχολείων σε συνεργασία με τους διευθυντές εκπαίδευσης χειρίζονται κατά τόπους αν έχει εμφανιστεί κάποιο πρόβλημα. Πάντως η γενική εικόνα είναι σαφώς πολύ καλή. Μάλιστα. Υπήρξαν θετικά, είστε ενήμερος, υπήρξαν θετικά τεστ σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης? Ναι, έχουμε κάποια θετικά τεστ, αλλά η αριθμή από ό,τι έχω ενημερωθεί μέχρι τώρα είναι μονοψήφια από ό,τι μου έχουν δώσει. Και τόσο σε εκπαιδευτικούς όσο και σε μαθητές. Μάλιστα, δεν έχουμε μεγάλους αριθμούς δηλαδή. Υπήρξαν και προβλήματα και με την πλατφόρμα χθες. Φαντάζομαι είστε ενήμερος, είχε κατέβει για κάποιες ώρες. Σε επίπεδο χώρας είχαμε τεχνικής φύσεως προβλήματα. Ναι. Αλλά εντάξει, αυτά ξέρετε, η πρώτη μέρα. Έχει δυσκολίες, βέβαια. Και στην περίπτωσή μας νομίζω ήταν λιγότερες, να σας πω την αλήθεια, πόσο πιθανόν να περίμενε κάποιος. Μάλιστα. Να εστιάσουμε τώρα, να πάμε στο μέτωπο της ψυχολογικής υποστήριξης των υποψηφίων στις πανελλαδικές. Με υποστήριξη που υποθέτω, κύριε Καρτζονάκη, είναι πιο αναγκαία από ποτέ ελαίου και επιδημιολογικής κρίσης. Ναι, η ενεργοποίηση της γραμμής ψυχολογικής υποστήριξης των οικογενειών και των μαθητών μας. Και εδώ θα κάνω και ένα μικρό σχόλιο. Δεν είναι μόνο των μαθητών της περιφέρειας Κρήτης, ναι, αλλά τα προηγούμενα χρόνια δεχόμασταν τηλεφωνήματα και από οικογένειες και μαθητές και από την υπόλοιπη Ελλάδα. Αυτό λοιπόν είναι μια, αρχίζει γίνεται μια παράδοση, μια πολύ καλή παράδοση της Περιφερειακής Διεύθυνσης Εκπαίδευσης Κρήτης. Εδώ και 5 χρόνια υλοποιείται, τη συνεχίζουμε και φέτος, προσπαθώντας να δώσουμε και εμείς από την πλευρά μας την υποστήριξη, τη βοήθεια στις οικογένειες και στα παιδιά αυτή την μικρή σε διάρκεια αλλά πολύ κρίσιμη περίοδο στη ζωή κάθε οικογένειας και κάθε παιδιού. Το έχουμε περάσει όλοι, στις οικογένειές μας το γνωρίζουμε. Είναι μια πρωτοβουλία η οποία υλοποιείται και υποστηρίζεται με την πρωτοβουλία της Περιφερειακής Διεύθυνσης σε συνεργασία και απόλυτη στήριξη με τα 4 ΚΕΣΥ Χανίων, Ρεθύμνου, Ηρακλείου και Αγίου Νικολάου και με από το προσωπικό το οποίο συναδέλφους, δηλαδή ψυχολόγους, οι οποίοι θα απαντούν, θα είναι στις γραμμές συγκεκριμένες ώρες όπως περιγράφονται στο δελτίο τύπου και έτσι θα μπορεί να δοθεί αυτή η υποστήριξη το διάστημα αυτό. Πρέπει να συμβάλλουμε όλοι όπως μπορούμε με όποιον τρόπο ο καθένας μπορεί ώστε τα παιδιά να εκλογικεύσουν και οι οικογένειες βέβαια αυτή την περίοδο και να φτάσουν στις εξετάσεις όσο το δυνατόν πιο ήρεμα, ώστε να αποδώσουν όσο το δυνατόν καλύτερα. Αυτό είναι κρίσιμο για τις πανελλήνιες εξετάσεις. Επίσης φέτος, επιτρέψτε μου να πω, έχουμε μια επιπλέον δραστηριότητα, η οποία θα ανακοινωθεί αύριο, αλλά μια που μιλάμε να σας την αναφέρω. Το ερχόμενο Σάββατο, 6/8, θα γίνει μια εσπερίδα. Πάλι με πρωτοβουλία των ΚΕΣΥ και την υποστήριξη της Περιφερειακής Διεύθυνσης. Σε αυτή την εσπερίδα θα μιλήσουν ψυχολόγοι, διατροφολόγοι, ώστε να δώσουμε και από εκεί τη στήριξη, τις πληροφορίες, τις κατευθύνσεις, τη βοήθεια που θα ήθελαν οι οικογένειες και οι υποψήφοι για τις πανελλήνιες εξετάσεις. Κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, ώστε να υπάρχει η ηρεμία που είναι κρίσιμο, το πιο κρίσιμο κατά τη γνώμη μου σημείο στην διεξαγωγή των πανελληνίων και στα αποτελέσματα των παιδιών. Οπότε και στο διοικητικό κομμάτι όταν έρθει η ώρα θα το δείτε αυτό ότι έχουμε
μια έτσι, πλήρη ανάπτυξη του δυναμικού μας, του ανθρώπινου δυναμικού μας, ώστε και διοικητικά να μην υπάρξει πρόβλημα και τα παιδιά με ηρεμία να δώσουν τις πανελλήνιες εξετάσεις. Κύριε Καρτσονάκη, σε περίπτωση που ένα περιστατικό χαρακτηριστεί εντός αγωγικών δύσκολο, θα παραπεμφθεί κάπου? Τι εννοείτε δύσκολο? Δύσκολο, δηλαδή είναι αγχωμένο ένα παιδί, είναι ανεξέλεγκτο άγχος. Υπάρχει έτσι το ενδεχόμενο να παραπεμφθεί κάπου? Κοιτάξτε στα τηλέφωνα αυτά, στις τηλεφωνικές γραμμές, η στήριξη δίνεται από ειδικούς, οπότε τις βοήθειες μπορούν να τις δώσουν. Δηλαδή δεν απαντούν απλώς, δεν καταγράφουν τηλέφωνα κάποιοι. Είναι ειδικοί, είναι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να χειριστούν τέτοιες καταστάσεις. Από εκεί και πέρα, ως ειδικοί και επαγγελματίες του χώρου, εφόσον κρίνουν κάτι άλλο, να το συζητήσουν. Όμως, να το διευκρινίσουμε αυτό, στα τηλέφωνα δεν καταγράφουμε απλώς ένα πρόβλημα, αλλά δίνονται και απαντήσεις και λύσεις και προτάσεις από ειδικούς. Μάλιστα. Να επαναλάβουμε λίγο, να πούμε τους τρόπους που μπορεί ένας υποψήφιος και η οικογένειά του να έρθει σε επαφή με αυτούς τους ειδικούς για να βοηθηθεί. Στο δελτίο τύπου που έχει κυκλοφορήσει σήμερα υπάρχουν συγκεκριμένες ώρες και συγκεκριμένα τηλέφωνα. Ναι, όπου μπορούν, για κάθε περιφερειακή ενότητα ξεχωριστά. Όχι, δεν είναι υποχρεωτικό αυτό. Όχι. Ναι. Την ώρα που εξυπηρετεί κάποιον μπορεί να επικοινωνήσει με τη συγκεκριμένη γραμμή. Απλώς ξέρουμε ποιος θα απαντήσει πότε. Αυτό. Δεν είναι δηλαδή ότι η συγκεκριμένη ώρα θα πάρει κάποιος από τα Χανιά ή κάποιος από το Ηράκλειο ή κάποιος από το. Όπως σας είπα, αυτό αφορά και όλη την Ελλάδα, έτσι. Έχουν ενημερωθεί τα μέσα σε όλη τη χώρα. Απλώς συγκεκριμένες ώρες συνάδελφοι από τα συγκεκριμένα και εσύ θα απαντούν, αλλά δεν είναι υποχρεωτικό θα απαντούν μόνο για υποψηφίους της περιοχής τους. Μάλιστα. Είναι μια χρονιά, ωστόσο, με ιδιαιτερότητες, κύριε Καρτσονάκη, για τους υποψήφιους των πανελλαδικών. Πρωτόγνωρη για όλους. Πρωτόγνωρη, προηγήθηκε η διαδικασία της τηλεκπαίδευσης. Πολλά παιδιά έχασαν αρκετές ώρες. Είστε αισιόδοξος στην ολοκλήρωση της φετινής σχολικής χρονιάς? Εκπαιδευτικός που δεν είναι αισιόδοξος, νομίζω δεν υπάρχει. Δηλαδή, δεν γίνεται στη δουλειά μας, στο λειτουργήμά μας, να μην είμαστε αισιόδοξοι. Και προσπαθούμε ώστε, υπερνικώντας προβλήματα, αδυναμίες, δυσκολίες ή τέτοιες πρωτόγνωρες καταστάσεις και επιδεικνύοντας έτσι ιδιαίτερα αντανακλαστικά ο κλάδος των εκπαιδευτικών, όλο το σύστημα, να βοηθήσουμε τα παιδιά και το σχολείο. Αυτή είναι η δουλειά μας, αυτό κάνουμε και προσπαθούμε να τελειώσουμε αυτή τη χρονιά με όσο το δυνατόν λιγότερα προβλήματα για όλους. Είναι μια χρονιά που πρέπει να βάλουμε δίπλα πολλά επίθετα, πρωτόγνωρη, δύσκολη, πολύ δύσκολη, και όλοι μας έχουμε αναμετρηθεί και με δεξιότητες και με ικανότητες που είχαμε ή έπρεπε να αναπτύξουμε ώστε να βοηθήσουμε τα παιδιά. Και με το βλέμμα στραμμένο στην επόμενη χρονιά, φαντάζομαι. Βεβαίως. Στο πώς θα ξεκινήσει. Και αν μιλήσω και ως περιφερειακή διεύθυνση, πάντα από τον Απρίλιο ξεκινάει εμάς η χρονιά μας, ώστε τα σχολεία να ανοίξουν καλά τον Σεπτέμβριο. Αλλά εδώ έχουμε τον επιπλέον παράγοντα του κορονοϊού, όπου ρυθμίζει τα πράγματα. Δηλαδή αυτή η δυναμική που έχει επιδείξει η πανδημία είναι τέτοια που ο μεσοπρόθεσμος και πολύ περισσότερο ο μακροπρόθεσμος προγραμματισμός δυσκολεύεται. Παρ' όλα αυτά, εμείς είμαστε εδώ, προγραμματίζουμε, προχωράμε και επαναξιολογούμε κάθε κατάσταση προκειμένου να είμαστε στο καλύτερο δυνατό σημείο κάθε στιγμή που χρειάζεται. Μάλιστα. Κύριε Καρτσονάκη, να σε ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.